Κάηκες στον ήλιο, κάτι δεν πρόσεξες. Αποκοιμήθηκες στην παραλία, φαντάζομαι. Ή έπαιξες πολλή ώρα κάτω από τον ήλιο, στην ακροθαλασσιά. Λοιπόν, άρα πόνος, πιθανές φουσκάλες, είδημα, δεν μπορείς να τα κουμπίσεις. Έτσι δεν είναι? Καταρχάς, το πρώτο που κάνεις, φεύγεις αμέσως από την παραλία. Καθόλου εκτός στον ήλιο για την ημέρα εκείνη και τις επόμενες μέρες, ώσπου να γίνεις καλά, να νιώσεις καλύτερα. 2. Παίρνεις τηλέφωνο. Αν δεν μπορείς να πάρεις τηλέφωνο, δροσερά επιθέματα, δροσερά ντουζάκια, όχι παγωμένα. Καλό είναι να εφαρμόσεις μία κρέμα αναπλαστική και θα ήθελα και μία κορτιζονούχα για να πάρει τη φλεγμονή, για να μειωθεί η φλεγμονή. Θα πονάς, θα πάρεις παυσίπονο γι' αυτό, κάποιο αντιφλεγμονώδες, αν δεν έχεις θέμα με το στομάχι. Επικοινωνείς με τον δερματολόγο σου μαζί μας ό,τι θέλεις και σου δίνει και αγωγή. Αν βλέπεις ότι είναι λίγο πιο σοβαρά τα πράγματα, μπορεί να χρειαστεί και κορτιζόνη, δηλαδή. Μπορεί να είναι και τόσο σοβαρά. Και φυσικά αντιλιακό. Ακόμα και τα ρούχα μας, τα μπλουζάκια που φοράμε καθώς βγαίνουμε στον ήλιο, δεν είναι αντιλιακά. Άρα, κάποιος που έχει πάθει ηλιακό έκαυμα χρειάζεται να αποφύγει τον ήλιο. Ναι, με τα ρούχα μας προστατεύουν, αλλά δεν έχουν δίχτυ προστασίας. Άρα, χρειάζεται από κάτω να βάλουμε και αντιλιακό. Το σημαντικότερο, όχι έκθεση στον ήλιο σου να γίνουμε καλά.